Τι λάθη κάνουν πολλοί προκειμένου να προσελκύσουν νέους πελάτες και πώς μπορούμε να τα αποφύγουμε? Συνήθως αυτή η κατηγορία συνεργατών είναι οι πιο ενθουσιώδεις και αποφασισμένοι να πετύχουν. Αλλά πάνω σε αυτή την προσπάθεια χάνουν τον έλεγχο και έχουν τα αντίθετα αποτελέσματα. Πολλοί λοιπόν γίνονται πιεστικά ενοχλητικοί και καταστρέφουν τις κοινωνικές τους σχέσεις. Άλλοι δεν έχουν τις απαραίτητες γνώσεις και μεταδίδουν λανθασμένες πληροφορίες. Άλλοι υπόσχονται πράγματα που δεν είναι σε θέση να πραγματοποιήσουν και καταστρέφουν και αυτοί τις κοινωνικές τους σχέσεις. Άλλοι υπόσχονται τεράστια κέρδη χωρίς καθόλου κόπο. Και άλλοι επιδεικνύουν έντονο φανατισμό, συνήθως με άσχημο τρόπο, υποτιμώντας τους ανθρώπους που δεν ενδιαφέρονται και έτσι δημιουργούν αρνητική εικόνα για τους ίδιους και το συστατικό μάρκετινγκ. Έχοντας συναντήσει στο δρόμο τους ενθουσιασμένους σαν τους παραπάνω, πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να ασχοληθούν με το συστατικό μάρκετινγκ γιατί νομίζουν ότι χρειάζεται να λειτουργήσουν σαν αυτούς τους ενθουσιασμένους. Η μεγάλη αλήθεια είναι όμως ότι στο συστατικό μάρκετινγκ δεν χρειάζεται να μιμηθούμε κανέναν έξω από την προσωπικότητά μας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μεταδώσουμε σωστά τις πληροφορίες του προγράμματος και να βρούμε αυτούς που ενδιαφέρονται. Το να μεταδώσουμε σωστά τις πληροφορίες είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά πολλές φορές γίνεται πολύ δύσκολο. Γιατί? Γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι τα ξέρουμε, αλλά στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει αυτό. Και το χειρότερο είναι ότι αργούμε να το καταλάβουμε. Οι λάθος πληροφορίες που μπορεί να μεταφέρουμε μπορούν να κάνουν μεγάλη ζημιά στη δουλειά μας. Αυτός είναι ένας από τους βασικότερους λόγους που δημιουργήθηκε το mColdex Tools. Για να μας βοηθήσει να μεταδίδονται οι πληροφορίες σωστά από τους καινούριους και να διορθώνουμε τα λάθη μας οι παλιοί. Ο κάθε συνεργάτης επιλέγει τον τρόπο που θα εργαστεί. Όμως όταν μιλάμε για την εταιρεία και το πρόγραμμα, οι πληροφορίες επιβάλλεται να είναι έγκυρες και στα πρότυπα της εταιρείας. Όποιος δοκίμασε το αντίθετο, απλά απέτυχε και έχασε την εμπιστοσύνη των συνεργατών του. Λένε ότι οι έξυπνοι άνθρωποι μαθαίνουν από τα λάθη των άλλων. Όμως οι περισσότεροι από εμάς επιλέγουμε να μάθουμε από τα δικά μας λάθη. Μερικές φορές ίσως χρειάζεται και αυτό, αλλά αυτή η δουλειά δεν είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Αυτή η δουλειά είναι αναδιπλασιασμός. Όσο γρηγορότερα αναδιπλασιάσουμε ένα σωστό σύστημα, τόσο γρηγορότερα θα κερδίζουμε. Τώρα, γιατί ενώ πολλοί ξεκινούν ενθουσιασμένοι, εγκαταλείπουν ή δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα? Αυτό θα το δούμε στο παρακάτω βίντεο. Καλή συνέχεια!